Έπεσε στην αντίληψή μου στο γραφείο, μια επιστολή εδώ στη θηρίδα, την οποία δίνω σκόπιμο να διαβάσω ένα μέρος της. Απευθύνει ο κύριος Ρίκα Τζαμτσής, ο Πρόεδρος, προς την Ένωση Γονέων Συλλόγων Γονέων και μόνο μια σύντομη επιστολή, ενδεικτική όμως του πώς κυβερνάτε και πώς διαχειρίζεται την ουσία που σας έδωσε ο βραχαμένος λαός. Θα τελειώσω μόνο, δεν χρειάζεται να το διαβάσω όλο. Λέει ότι στη λογική αυτή εντάσσεται και η δική μας συνεργασία απευθύνεται, αλλά από τα δελτία τύπου τα οποία αποστήλατε στις δύο τοπικές εφημερίδες, διαπιστώσαμε ότι ορίσατε περιττό, αν όχι να ευχαριστήσετε, τουλάχιστον να κάνετε αναφορά στην παραχώρηση του αθλητικού χώρου του μέρους του νομικού προσώπου και στις 2 χρονιές του θεσμού. Και φτάνουμε στο διατάφτα. Αυτό δεν το έχω ακούσει ποτέ. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα υπήρξε τέτοια απειλή στην Ένωση Γονέων του Δήμου, στα παιδιά, στους γονείς, στους δασκάλους που εκπροσωπούν μια τεράστια πλειοψηφία στο Δήμο. Ακούστε. Ως εκ τούτου, στο μέλλον, με πολύ σκεπτικισμό, θα αναστείλουμε την ομαλή αθλητική δραστηριότητα των ομάδων μας, προκειμένου να ικανοποιήσουμε επιθυμίες φορέων που εμφορούνται από τη συγκεκριμένη λογική. Δηλαδή, η Ένωση Γονέων δεν εμφορείται από τη λογική να λέει ευχαριστώ και να κάνει τούμπες στο κάθε υπεύθυνο να διαχειριστεί ένα γήπεδο, και άλλη φορά να σκεφτούμε προς τα. Αυτό δεν το έχω ακούσει, κύριε Πρόεδρε. Και επειδή σε μια κατηδίαν συζήτηση μου κάνατε νύχση για τη δικιά μας την παράταξη του κ. Λαζάρου, που τέτοια φαινόμενα δεν είχαμε σαν πληροφορώ. Είχαμε αρκετά φαινόμενα. Υπήρχαν όμως κάποιοι που τα στυλιτεύανε. Και αν πήγε να κάνει, εδώ βλέπω μια άκρη που κάθουσε ότι δεν μιλάει κανένας. Θέλω να συγχαρώ την Ένωση Γονέων για την πληρωμένη απάντηση που δώσανε στον Πρόεδρο. Ειλικρινά, αν τη διαβάσει, καλό είναι να δημοσιευτεί σε μια εφημερίδα, να την πάρουν 2 εφημερίδες, να δημοσιεύσουν αυτές εδώ, να μάθει ο κόσμος το τι ακριβώς γίνεται. Το γεγονός της αποσματικής ανάγνωσης του κειμένου δημιουργεί εντυπώσεις. Κύριε, θα σταματήσετε τέλος. Μην διακόπτετε. Σας παρακαλώ, προσωπική. Λοιπόν, εκτίθεστε ανεπανόρθωτα από αυτό το γεγονός, γιατί γνωρίζετε καλά και την πρώτη επιστολή και την απάντηση, και είναι και πρόσωπος εδώ του Συλλόγου Γονέων, και αυτή την απάντηση θα εκτεθείτε για δεύτερη φορά. Συνηθισμένο θα μου πείτε το βουνό από τα χιόνια, αλλά σε όλο αυτό το παιχνίδι δεν θα το βάλετε εμένα μέσα. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι κατά τη διάρκεια του ΔΣ, όπου ανεγνώσει το συγκεκριμένο, το ΔΣ του νομικού προσώπου, όπου ανεγνώσει το συγκεκριμένο και υπάρχουν και απογραφημένα τα πρακτικά, σύσσωμο το ΔΣ του νομικού προσώπου υποστήριξε τον Πρόεδρο εις ό,τι αφορά αυτή την επιστολή. Αν δεν σας αρκεί αυτό, είναι δικό σας πρόβλημα. Την πρώτη ή δεύτερη. Κύριε Βριώνη, παρακαλώ. Να ρωτήσουμε κάτι, γιατί έπαιζε την πρώτη ή τη δεύτερη. Γιατί υπάρχουν δύο. Δηλαδή, εσείς που ήταν στην πρώτη. Κύριε Πρόεδρε, για δικαστικά και αναγραφικά πρακτικά, αυτό που θέλω να πω εγώ. Εγώ θέλω να μάθω αν αυτό που λέει ο κύριος Πρόεδρος τώρα, ότι αυτή η επιστολή που διάβασα εγώ, εγκρίθηκε ομόφωνα από το Συμβούλιο. Αυτή τη στιγμή απαιτώ να απαντηθεί. Και να εκτεθείτε εσείς να δεσμευτείτε ότι θα το ψάξετε. Γιατί θα είναι παράδειγμα. Εγώ θα σας το πω, δεν πιστεύω με τον Πρόεδρο και δεν νομίζω ότι λέει ψέματα όσον αφορά την λειτουργία του προσώπου. Και όποτε να το ψάξω, δεσμεύομαι την Πέμπτη, θα σας αναφέρω να διαβάσω τα πρακτικά, κύριε Βριώνη, και την Πέμπτη δεσμεύομαι να σας απαντήσω. Κύριος Σταυρόπουλος, ο Πρόεδρος Ένωσης Γονέων και Καλησπέρα σας. Για την Ένωση Γονέων, με χτεσινή απάντησή της, υπάρχει επιστολή απάντηση ζητώντας την ανάκληση της πρώτης επιστολής όπου την είχαμε, δεν έχουμε κάτι. Λάθη πολιτικά πρέπει να υπάρχουν άνθρωποι σαν τον κύριο Τζαμτσή που το αναγνωρίζουν, το αναγνώρισε, αναγνωρίσαμε και εμείς τι έχουμε κάνει, θεωρούμε ότι είναι ό,τι πιο καλύτερο να προχωρήσουμε σε καλή συνεργασία των φορέων. Τίποτα παραπάνω. Ευχαριστώ τον κύριο Σταυρόπουλο για την παρέμβαση. Κύριε Αδαμόπουλε, συγγνώμη 2 φορές σας έχω απελέσει τον λόγο. Κατάλαβε το λάθος, αυτό είπε.